Merci beaucoup. Thank you. Mantina vai chanter essa música Brasil, Cabo Verde. César Évora em Paris. Coladeira. C'est très joli. La nação. Parkour. Αυτός εδώ είναι ο φίλος μου ο Κάρλος. I don't know, are you able to stay there? No? Okay, just... Με τον Κάρλος γνωριστήκαμε μέσω couchsurfing και είχαμε ήδη βρεθεί μία φορά γυρνώντας από Ερισσέιρα. Την επόμενη μέρα λοιπόν, γυρνώντας από Σύντρα, προσφέρθηκε να μου κάνει μία ξενάγηση στην παλιά πόλη. Εγώ φυσικά, παρότι ήμουν κουρασμένος, δέχτηκα. Και πολύ καλά έκανα. Με πήγε σε μέρη τα οποία δεν θα μπορούσα με τίποτα να βρω μόνος μου και μου είπε πράγματα για τα οποία δεν είχα ιδέα. Και αυτά είναι τα καλά του να βιώνεις το ταξίδι σου με έναν local. So it says drive more, breathe less. No way to get here, you know, it looks like there's a river going through. So, από εδώ είναι το κάστρο, αλλά δεν θα μπω γιατί είναι αργά, αλλά έχω πάει σε κάτι πολύ ωραία μέρη εδώ πέρα. This is a Portuguese like balcony, but it's referring to a son of Amalia Grande, like the Amalia Rodriguez, like the fadista, and one of the more famous songs is una casa portuguesa, a Portuguese house. So they say Portuguese balcony because of the reference of the. And how did you say these words? And this church was burned inside like 80, 90 years ago. So when you go inside, it's all red because they painted back red as the fire. And if you go, the sculptures, they're like zombies because they don't have faces or their faces are melting or with like the angels and the saints. And it's like, what? This is like my favorite church inside, like literally. Here, the king was not that good, but the guy that was ruling, you know, the kings at the end, they didn't rule. It was the guy under him that had like, you know, like the power, right? And that guy, Marquês de Pombal, said, well, since the city is destroyed, we're going to make the city again and we're going to show these beaches who are Portuguese. And Marquês de Pombal was the one that he did Baixa, you see? Like how all the streets are, like, and all more or less the same size, more or less. So back then to do something like that was like, what? You know, like... Εξερευνήσαμε λοιπόν την πόλη, έμαθα και λίγη ιστορία και μετά από λίγο πήρε ο καθένας στο δρόμο του. Κάρολος, να ξέρεις, είσαι φοβερός και η Αθήνα σε περιμένει.
Είναι 8.30 ώρα το πρωί. Πριν λίγο έφυγα από το couchsurfing μου. Με φιλοξένησαν 3 βράδια και το πρώτο και το τελευταίο σήμερα θα μείνω στο hostel. Επίσης αυτό είναι χθεσινό, αλλά κομμάει και έχει μέσα καρύδα. Τώρα πάω να κάτσω σε ένα παρκάκι, να ξεκουραστώ λίγο. Επίσης, παιδιά, άκυρο, αλλά οι Πορτογάλοι είναι πάρα πολύ καλοί άνθρωποι. Προσφέρονται πολύ εύκολα. Επίσης, εδώ θα δεις πάρα πολλούς Βραζιλιάνους. Συνδέονται ιστορικά, βασικά η Πορτογαλία συνδέεται με πάρα πολλές χώρες ιστορικά. Με χώρες της Αφρικής, με τους Ισπανούς, με τους Βραζιλιάνους και αυτά. Δεν έχω τι άλλο να πω, δεν ξέρω που πάω, αλλά νομίζω ότι πάω καλά. Εδώ είναι το πάρκο του Εδουάρδου του 7ου, νομίζω, και είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο να έρθει να κάτσετε. Έχει πάρα πολύ ωραία θέα από εδώ ψηλά και εκτείνεται μέχρι αρκετά κάτω, μπορείτε να κάνετε και βόλτα. Θα πάτε να κάτσετε στο γρασίδι, δεν ξέρω, θα βλέπεις εκεί το ποτάμι, έχει και ένα άγαλμα, πάλι κάποιος βασιλιάς θα είναι. Εγώ θα κάτσω λίγο εδώ στο πάρκο. Και ναι, έχω εδώ ένα χάρτη και θα δω σε ποια μέρη θα πάω σήμερα. Θέλω να πάω λίγο από την απέναντι πλευρά, να δω το άγαλμα αυτό εδώ. Και από την απέναντι πλευρά γενικά είναι εκεί που μένει ο κόσμος και έρχονται εδώ και δουλεύουν. Δεν έχει πολύ ζωή από εκεί, έχει μόνο κάτι εργοτάξια και τέτοια, αλλά υπάρχει μια μικρή περιοχή η οποία δεν είναι στο χάρτη προφανώς, που μου λένε ότι είναι πολύ ωραία να πάω. Έχει, έτσι λέει, διάφορα γκραφίτι και είναι περιοχή που πηγαίνει, ξέρω εγώ, φοιτητό κόσμος κτλ. Επίσης θέλω να σας δείξω κάτι άλλο. Εγώ τώρα βρίσκομαι κάπου εδώ και πιο κάτω, άμα πας από αυτή τη μεριά, είναι πολύ ωραίο μέρος, έχει πολύ φοιτητό κόσμο, έχει πολύ ωραία μαγαζιά, πολύ φθηνή περιοχή. Εδώ μπορείτε να βρείτε πολύ ωραίο local φαγητό. Και αύριο θα πάμε εδώ στο Thieves Market που είναι στην Αλφάμα. Γίνεται μόνο Τρίτες και Σάββατα, αν και νόμιζα ήταν Τρίτες Κυριακές, αλλά εδώ λέει Σάββατα. Και είναι πολύ ωραία, βγάζουν πάγκους εκεί πέρα και πουλάνε κάτι σαν λαϊκή, ας πούμε, αλλά πιο ωραίο. Εγώ λέω να κάτσω εδώ λίγο, να ξαπλώσω, να δω στο πεζούλι. Πολύ safe μέρος για να ξαπλώσει. Μετά πολλά αποφάσισα να πάω στο πάρκο της Νάσοες. Θα πάω να δω το πάρκο και μετά θα πάω στην απέναντι μεριά του ποταμιού, του Τάγου, να δω το Κρίστο Ρέι. Αυτά. Έχω έρθει στο πάρκο Νάσοες, είναι δίπλα από το ποταμό και άμα δείτε πάνω έχει αυτά τα, πώς τα λέμε, τέλος πάντων, που σε μεταφέρουν κατά μήκος του ποταμού. Έτσι δεν σε πάνε πολύ μακριά και ξεκινάνε από εκεί. Εδώ από πίσω υπάρχουν κάτι εκθεσιακοί χώροι που γίνονται μεγάλα φεστιβάλ και εκθέσεις της Λισαβόνας. Σαν το Άκα ένα πράγμα, το μάλιστα το μοιάζει λίγο, μπορεί να είναι και γήπεδο. Και από εκεί είναι η μεγάλη γέφυρα που είναι τον Τάγο, είναι τεράστια, δηλαδή δεν τη βλέπεις που ακριβώς σταματάει. Και είναι ωραία εδώ να έρθετε να περπατήσετε, να κάτσετε λίγο. Έχει πολλά δέντρα, έχει σκιά που τη χρειάζεστε στη Λισαβόνα γιατί έχει πολύ ζέστη. Έχει γλάρους, ναι, έχει γλάρους. Έχει μαγαζάκια να καθίσετε, τα λοιπά, ιστορίες. Έχει γλυκάκια. Το ωραίο με τα γλυκά στην Πορτογαλία
είναι ότι σχεδόν όλα έχουν μέσα καρύδα και μ' αρέσει. Οπότε, άμα έρθετε εδώ πέρα, φροντίστε να γεμίζετε τη μέρα σας, γιατί αν έχετε ελεύθερο χρόνο μπορεί απλώς να τρώτε όλη τη μέρα, γιατί έχει πολύ ωραία πράγματα και θα χάσετε όλα σας τα λεφτά στο φαγητό. Τελεκαμπίν λέγεται. Τώρα περπατάω από την άλλη μεριά και από εκεί που ήταν τα τελεκαμπίνς, τα lift τέλος πάντων. Πάω από την άλλη που είναι μια περιοχή, η Μαρβίλια, κάπως έτσι φανταζόμαι. Έχει λίγα street arts και τέτοια, θέλω να τα βγάλω και μετά από εδώ θα πάω απέναντι. Γενικά δεν έχω πρόγραμμα. Όπως σας είπα, εκείνη τη μέρα δεν είχα πρόγραμμα. Και όταν δεν έχεις πρόγραμμα, συνήθως το ταξίδι γίνεται λίγο καλύτερο. Diogo. Okay, from Brazil. From Brazil, Nice. but living here for years. 4 years. 7 months Yeah. here, boat. Did you come to By Greece with boat? that? No, next year we go to Brazil with home. Oh, that's great. Οπότε εδώ είναι η Λαρίσα και ο Diogo Diogo. Diogo. από τη Βραζιλία και μένουν σε βάρκα και θα πάω να ηχογραφήσω τον Diogo για ένα βίντεο για την Ερυσέιρα που θέλω ένα voice over και είναι και γάμο τα παιδιά. No problem. She's wow, don't. Of course, I No also have a danger. dog. I love them. So see Sila, Attention here. Sila, you smell my hand? Attention here. Of course. Oh, yeah. Huh? That's so great. Okay, I'm coming to your house. Yeah. Not a thief. She only smell you, no problem. After smell you in 5 Yeah, minutes, yeah. she's your best friend. Eh, I can see it. I can After see 5 it. minutes, she love you. Yeah. I already love you. waiting. Oh, there she is. There she Friend. is. We are friends now. Of course we would be. Την αγάπησα, θα την πάρω μαζί μου, θα την κλέψω. Τα παιδιά ήταν εξαιρετική παρέα και πραγματικά πολύ φιλόξενοι. Με το που με γνώρισαν, με έβαλαν στο ιστιοπλοϊκό τους χωρίς δεύτερη σκέψη, μου γνώρισαν την κόρη τους και το σκυλί του και αρχίζαμε να ανταλλάζουμε ιστορίες. Μέχρι στιγμής όμως, εγώ σκοπό είχα απλώς να ηχογραφήσω τον Diogo για ένα voice over της Ερυσέιρα όπου ήθελα μια ντόπια φωνή. Μετά από λίγο όμως μου έκαναν μια πρόταση, την οποία φυσικά δεν μπορούσα να αρνηθώ. I don't want to make it difficult for you. I mean, I can also get the ferry. If it's difficult, I don't ask for you. I only stop and no talk nothing. Okay, thanks. Today, no, it's a good time. Μου λένε τι θα κάνεις, μετά τους λέω να πάω στο Cristo Rei. Και μου λένε θα σε πάμε εμείς. Οκ. Τι καλύτερα θα μπορούσε να συμβεί σήμερα. Looks old. Yeah. Μόλις μου είπε ο Diogo ότι αυτό εκεί το καραβάκι έχει βυθιστεί 2 φορές στον ωκεανό. Οπότε αν κάποιος σας προσφέρει να πάτε με αυτό, μην πάτε. Επίσης έχουμε βάλει το σωσίβιο για ασφάλεια και φύγαμε για το Cristo Rei. Και έτσι σιγά σιγά ξεκινήσαμε την εκδρομή μας. Και μαζί με εμάς ξεκίνησαν και τα όργανα. Και όταν λέω τα όργανα, εννοώ όλα τα όργανα. Yeah, you can make a film, man, no problem. Κυριολεκτικά όλα τα όργανα.
Ναι, βασικά ας το προχωρήσουμε λίγο αυτό γιατί γίνομαι και λίγο γραφικός. Αλλά δεν έφταιγα εγώ, έφταιγαν τα παιδιά που μου έδωσαν κρασί. Τα παιδιά μου έχουν δώσει εδώ ένα φαγητό, είναι πάρα πολύ ωραίο και κρασάκι. Guys, this is great. I mean, thank you so much for everything. This is great. Thank you. And we are to Tagus River and we see the whole Lisbon here. You can see everything. It's great. It's great. I mean, thank you so much. Thank you so much. Nice to meet you. Nice to meet you. Και εδώ έχει ένα εξαιρετικό μπαράκι δίπλα στη θάλασσα, δεν ξέρω αν φαίνεται, που μπορείτε να έρθετε να κάτσετε. Είναι πολύ ωραία. The captain, Diogo, the captain. Hello. Our great company. Captain Larissa. Captain Larissa. Captain Larissa. And the great wine. Chin chin. Επίσης εδώ πέρα η θάλασσα είναι γεμάτη τσούχτρες και έχουν θέμα με αυτό. Έχει πάρα πολλές τσούχτρες. Αν θυμάστε και στο πύργο του Μπελέμ που είναι από εκεί πίσω, είχα πατήσει μια τσούχτρα που είχε βγει στην ακτή. Μιλήσαμε για τσούχτρες, ήπιαμε όλο μας το κρασί, ακούσαμε λίγα βραζιλιάνικα, δώσαμε εκ νέου ραντεβού σε κάποιο ελληνικό νησί και μια πάρα πολύ όμορφη μέρα σχεδόν είχε φτάσει στο τέλος της. Diogo και Λαρίσα, είστε εξαιρετικοί, σας περιμένω Ελλάδα. Μόλις γυρίσαμε από τη βόλτα με το ιστιοπλοϊκό, ήταν φοβερά, τα παιδιά είναι εξαιρετικά, μου είπανε τόσες αστείες ιστορίες και θα έρθουν στην Ελλάδα φυσικά. Επίσης κάτι άλλο που μου είπαν είναι ότι εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται, υπάρχει και μια βυθισμένη καρέκλα εκεί κάτω. Εδώ έχει μια λάσπη σαν κινούμενη άμμο και μου πάνε μια φορά ένας μπαμπάς, λέει, κατέβηκε εκεί να ήθελε κάτι να δειχτεί στα παιδιά του, τέλος πάντων, και βυθίστηκε μέσα στη λάσπη μέχρι εδώ και είχαν πάει και τον τραβούσαν με σκοινιά για να βγει. Γενικά άκουσα πολύ ωραίες ιστορίες. Για αλλού πήγαινα, αλλού βρέθηκα. Αυτό που έχω να πω είναι γνωρίστε κόσμο, ταξιδέψτε, θα ζήσετε μοναδικά πράγματα και όλα έρχονται έτσι, τυχαία. Δηλαδή τους είπα απλώς να με βγάλουν μια φωτογραφία, αυτή εδώ την απέσια φωτογραφία που εντάξει περίμενα ότι θα βγει πιο καλή, και κατέληξα να κάνω βόλτα όλο τον τάγο σε ένα ιστιοπλοϊκό και να περάσω τέλεια. Τώρα πάω να κάνω το check-in μου, να φάω και να ξεκουραστώ γιατί το χρειάζομαι. Αύριο θα πάμε το πρωί στο Thieves Market στην Αλφάμα και μετά back to Greece. Επίσης στα παιδιά, επειδή έχουν επισκεφτεί την Ελλάδα, τους άρεσε τόσο πολύ
που το γατί που έχουν στη Βραζιλία το έχουν ονομάσει σουβλάκι. Ναι. Αν και κάτι τέτοια ονόματα σε γατιά τα έχω ξανακούσει από άλλο άτομο, το οποίο αν δει αυτό το βίντεο θα καταλάβει. Αλλά ναι, σουβλάκι. Why not? Πολύ ωραίος σταθμός τρένου. Δεν θυμάμαι πού είναι το hostel. Πρέπει να είναι εκεί. Βασικά δεν θυμάμαι το νούμερο. Μήπως είναι εκεί. Τέλος πάντων. Αυτό πρέπει να είναι. Πάλι στο ίδιο hostel. Αυτό είναι το δωμάτιο αυτή τη φορά. Εγώ θα κοιμηθώ εδώ. Γάμο. Και κάτι μου λέει ότι θα είμαστε 3. Πάλι γάμο. Ανεμιστήρας θα το χρειαστούμε. Έχει πολύ ζέστη εδώ τα βράδια. Και θα πάω στο rooftop που έχει ωραία θέα. Έχει βασικά ένα σαν σοφίτα που είναι πολύ ωραία. Και εδώ έχει κάποια θέα. Και τα λέμε το πρωί. Δηλαδή για μένα θα είναι πρωί αύριο. Εσείς δείτε το όποτε θέλετε. Bye. Οπότε σήμερα το πρωί, may I mention you? So, You can. I met Emma και ήρθαμε στο Thieves Market που είναι κάτι σαν λαϊκή, έχει ωραία πράγματα. Αυτά. Αυτός είναι ο ναός Santa Engracia, κάπως έτσι. Πάνω μπορείς να πας να δεις τη θέα, είναι πολύ ωραία. Περιμένω την Έμα που έχει δωρεάν εισιτήριο, γιατί είχε κάνει καλύτερη έρευνα από μένα προφανώς. Συνεχίσαμε άλλο λίγο τη βόλτα μας με την Έμα και μετά από λίγο αποχαιρετηθήκαμε, μιας και έπρεπε σιγά σιγά να πάω προς το αεροδρόμιο. Θα μπορούσα σε αυτό το σημείο να πω ότι το κεφάλαιο Λισαβόνα έχει λήξει. Αλλά όχι. Τόσο η Λισαβόνα σαν πόλη όσο και η Πορτογαλία πιστεύω ότι έχουν πάρα πολλά ωραία πράγματα να δεις και φυσικά οι 5 μέρες δεν είναι αρκετές. Αν μέχρι τώρα τυχαίνει να έχετε παρακολουθήσει αυτά τα επεισόδια και σας άρεσαν, μπορείτε να σκεφτείτε πάρα πολύ σοβαρά να πατήσετε όλα αυτά εδώ τα καλά κουμπάκια. Τέλος, μην ξεχνάτε τώρα με τον κορονοϊό ταξιδεύουμε υπεύθυνα όσο μπορούμε και δεν φέραμε κανέναν κορονοϊό και τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο. Bye!